There they are. Okay, so Peter says, "Hello George, I live in New York and I'm a huge fan." Thank you, Peter. That's very nice of you. I was wondering about your thoughts on collaborating with other artists. Could you elaborate? Yes, of course I can, and I will do this in this film. Today I'm off to an art exhibition in Athens and I'll take you with me. I've broken the drone. Check this out. Collaborations really depend on the other artist, and to be more precise, what I mean, you need to have synced chemistries. And not just creatively, but also in mentality, style, and even philosophy. In the past, I've had many different collaborations, ranging from terrible ones to great ones, and everything in between. Like, I had good collaborations, bad collaborations, so-and-so collaborations that, you know, they didn't change the world. But I've had everything. And with Vasilis, the artist, the painter that you're about to see in a bit, we had a very good collaboration because we clicked in the first place. We understood each other's vision. So everything was smooth and worked out perfectly. I'm going to find Vasilis now at the exhibition. Oh! Hello, Vasily. Πού είσαι, τι λέει? Καλώς ήρθες. Καλώς σε βρήκα. Γεια σας. Collaborations can take your work further than you ever imagined. Think about, for example, film productions like big Hollywood movies. You have the director, of course, then you have the script writers, the set designers, and everyone's working together to create something bigger, something that someone could never achieve alone. So that happens with any kind of art. And anything in life, actually. We live in communities, and people have learned to do that and collaborate together to create something bigger, something that one cannot achieve alone. Το Retro Metaverse ήρθε όταν σε κάποιο μαγαζί τεχνολογίας προμοτάραν ένα VR box set και το είχαν έτσι για το κοινό και από περιέργεια το φόρεσα κι εγώ και χάθηκα. Φαντάσου να το είχαμε αυτό και να το φορούσε μια γυναίκα του προηγούμενου αιώνα. Με την παραδοσιακή της φορεσιά, εκεί που πλένανε στη σκάφη και τα λοιπά. Τι τεχνολογικό, υπαρξιακό σοκ θα πάθαινε. Από εδώ μπήκαμε. Όχι, μπερδεύτηκε. Όχι, δεν μπήκαμε. Τώρα σε πάω σε άγνωστα. Σε μπερδεύει λίγο και το κτίριο, επειδή είναι κυκλικό. Θα σε πάω στον δάσκαλό μου στη σχολή, τον Μιχάλη τον Μανουσάκη, όπου ξέρεις, ο μαθητής από τον δάσκαλο πάντα είτε θέλει είτε όχι παίρνει επιρροές. Ναι, εννοείται. Λοιπόν, έχουμε δύο έργα εδώ τα Τι κάνει τώρα ο Μιχάλης? Χαράσει το ξύλο. Τι λες, ξύλο είναι αυτό? Σκάβει το ξύλο για να βγάλει το φως. Έτσι, και το υπόλοιπο το χρωματίζει. Το μικρό έργο έχει ακριβώς το μισό μέγεθος από το μεγάλο. Ναι. Όμως δεν έχει το μισό κόπο. Έχει μόλις 3 μέρες λιγότερη δουλειά από το μεγάλο. Γιατί έχει πολύ μεγαλύτερη πυκνότητα. Ουσιαστικά μετράς τις εργατόρες για να αξιολογήσεις. Ναι, άρα λοιπόν η τιμή του, ενώ λογικά θα έλεγες ότι πρέπει να πέσει τη μισή του μεγάλου,
είναι λίγο παραπάνω. Λοιπόν, εδώ τώρα είναι η τελευταία πράξη του δράματος. Γιατί ένα έργο δεν ολοκληρώνεται όταν βάζουμε το πινέλο πίσω. Ολοκληρώνεται όταν εκτεθεί και έρθει το κοινό σε επαφή μαζί του. Είναι πραγματικά η τελευταία πράξη ενός έργου αυτή, η επαφή με το κοινό. Η Art Athena είναι μια Eurovision της τέχνης, δηλαδή βλέπεις τα πάντα. Είναι ένα πανηγύρι με την καλή και με την κακή έννοια. Αλλά είναι σε πολύ ωραίο κτίριο σίγουρα, έτσι. Το Ζάπιο είναι... Α, δούμε λίγο Ζάπιο. Πρωτίστως απολαμβάνεις την τρομερή αυτή κτηριακή υποδομή και εγκατάσταση. Φτιάχνεις ένα composite στο Photoshop κάπου, ας πούμε, ή τα κάνεις ένα-ένα και τα βάζεις, τα συνθέτεις πάνω στο Canva? Κάθε ζωγράφος λειτουργεί διαφορετικά. Εγώ ανήκω στους φωτοσοπιστές που μας λέγανε έτσι λίγο ηρωνικά στη σχολή. Δηλαδή παίρνω στοιχεία από μία εικόνα αυτό, όπως είπες, από άλλη αυτό. Μπορεί να πάρω την καρέκλα από μία τρίτη, τα σκόρδα από μία τέταρτη και τα συνθέτω στο Photoshop. Κάνω το ψηφιακό προσχέδιο, το οποίο μετά το βλέπω στην οθόνη του τάμπλετ μου, παραγγέλνω το τελάρο και ό,τι βλέπω το ζωγραφίζω. When you collaborate, you open up new doors. You exchange ideas, techniques and perspectives. Sometimes the end result is something you never could have envisioned on your own. And you know what's even better? The people you meet can take your work in directions you never imagined. Πού είναι η γκαλερί? Είμαστε πίσω από το Χίλτον. Ιαπωνικός μάλιστα. έτσι ακριβώς. Ο Γιώργος είναι ο φωτογράφος από τον οποίο πήρα τα στοιχεία των συνθέσεών μου. Ναι. Τις γυναίκες με τις φορεσιές, γιατί δεν μπορώ να φωτογραφίσω γιατί είναι δουλειάς. Ναι. Οπότε μου παραχώρησες το... Να σου γράψω. Ναι, γράψε. Σε βλέπω το μεταξύ περιγράφεις. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε, να είσαι καλά, γεια σου. Και όπως είδαμε και στο άλλο το επεισόδιο, αυτά όλα εδώ που φαίνονται τώρα Σφουμάτο και Ελία, έχουν ζωγραφιστεί από πίσω όλες οι λεπτομέρειες. Το θυμάσαι που ήταν ο τείχος με κάθε ναι. λεπτομέρεια και μετά πέρασε από πάνω ακριβώς στο λάδι και το ηρέμησε. Και δημιούργησε μια διαφάνεια που ίσα-ίσα φαίνεται. Τώρα, είχε πάρα πολύ ενδιαφέρον το κοινό, πώς ερμήνευσε αυτή την εικόνα. Άκουσα δύο άκρως αντίθετες απόψεις. Δηλαδή, ας πούμε, χτες ήταν μια κυρία που είπε ότι θεώρησε ότι η απομόνωση εκείνης της ζωής, που ζούσαν απομονωμένες στο χωριό, μιλούσαν με 10 άτομα στον κλειστό τους κύκλο, δεν ταξίδευαν κτλ. Ότι φοράει το VR box και όλος ο κόσμος είναι στα μάτια της, ότι την έβγαλε από την απομόνωση, άρα ήταν καλό αυτό, συνέβαινε κάτι καλό. Και υπήρχε και η αντίθετη άποψη ότι ναι, εγκλωβίζει η τεχνολογία και είμαστε σκεπτικοί για το μέλλον και πού θα οδηγηθούμε κτλ. Είναι εικόνες με AI φτιαγμένες. Ναι. Με mirroring, με copy-paste πολλές φορές. Ξέρεις πώς έχουν συζητηθεί Αλήθεια. αυτά τα προβεβλημένα έργα. Ναι. Πού πάει η ανθρωπότητα. Αυτό ακριβώς. Πάει, ναι. Πώς τη λένε η καλλιτέχνη? Μαρία Μαυροκούρου. Θέλετε να σας δώσω μια Ναι, ναι. Ναι, λεγάκι. Ευχαριστούμε. Το κρατάμε, έτσι. Να είστε καλά. Και λες... Το κρατάμε, δεν είπες? Ναι. Καλά. Νευριάζω. Παλιό AI. νευριάζω. Είναι αυθεντική αυτή, είναι παλιά αυθεντική φορεσιά. Φαίνεται. Full κέντημα. Είχε την περισσότερη δουλειά και από τους δύο πίνακες. Αλήθεια, Ναι, είναι πάρα πολύ. Εδώ έχουμε πιο πολύ έντονα τα χρωματιστά στοιχεία. Έχω κάνει πιο έντονο το περιβάλλον της πόλης, της μελλοντικής πόλης, σαν να είναι νέον που ανάβει. Αφού αποφάσισα ότι ναι, θα ζωγραφίσω γυναίκες με παραδοσιακές φορεσιές, νομίζω ήσουν ο μονόδρομος. Ήξερα τη δουλειά σου, είχα δει δουλειά σου χρόνια τώρα, ότι κινείσαι σε αυτό το θέμα και σε πολύ ασπρόμαυρο με έντονα κοντράστα που ήθελα να το κάνω αυτό. Και ήταν θέμα χρόνου επικοινωνής μαζί. Λέω ναι. Κάθε έργο τέχνης είναι ωραίο να σε περιμένει το κοινό σου, να βγάλεις καινούργια έργα
και να σε αργείς παραγωγής. Ναι. Δηλαδή πότε θα βγει ο καινούριος Πέρος στο εμπόριο. Έχει αργήσει. Είδες τον Τεραντίνο, ας πούμε. Πάει και κάθεται 7 χρόνια, ξέρω εγώ, δεν τον Έτσι, ακούσει ποτέ τι έτσι, κάνει. έτσι. Και ξαφνικά βγάζει μια ταινία και γίνεται Ακριβώς, όλοι τρέχουν να πάνε. Δηλαδή το παιδάκι εδώ που ζωγραφίζει και παίζει αμέριμνο, εδώ θα μένει στην κορφή αυτού του κτηρίου, δίπλα θα είναι ένα άλλο παιδάκι και δεν θα γνωριστούν ποτέ. Και εδώ είναι η αναφορά που λέγαμε του Σαλβατόρ Νταλί με τα λιωμένα ρολόγια. The persistence of memory. Αιμονή στην μνήμη και στον χρόνο. Θα προβάλλει τον χαρακτήρα του. Αν είναι πεσημιστής, υπήρχαν πολλοί τέτοιοι επισκέπτες, το είδανε έτσι. Άλλοι το είδανε πολύ αισιόδοξα, ότι ανοίγονται νέοι ορίζοντες. Ναι. Ότι αυτή η έκπληξη της κοπέλας είναι ο νέος ορίζοντας που της ανοίγεται μπροστά της. Το αθηναϊκό κοινό, Γιώργο, είναι τελικά πολύ φιλότεχνο. Μιλάμε, έχει όλες τις ηλικίες. Πολύ ωραίο αυτό. Πιθανοί αγοραστές, φοιτητές, πιτσιρικάδες, παιδάκια, οικογένειες. Για πες και δύο πράγματα που μπορούν να σε βρουνε ο κόσμος, να δουν τη δουλειά σου, ας πούμε. Η δουλειά μου υπάρχει στην γκαλερί Σκουφά τα τελευταία 12-13 χρόνια. Είναι η γκαλερί που με εκπροσωπεί στην Αθήνα. Κάνω αναδιαστήματα ατομική έκθεση και υπάρχει και συμμετοχή μου με ένα ντεπό έργων στη μόνιμη συλλογή της γκαλερί. Η γκαλερί μου στη Λευκοσία είναι η standing line και κινούμαστε και λίγο εξωτερικό, λίγο από εδώ, λίγο από εκεί. Έχω site, Ναι. vasilisperos.com. I'll make sure I put a link down in the show notes. Okay? Oh, thank you very much, my dear. Ευχαριστώ Βασιλή, ήταν super και για το tour και για όλα. So collaborations with other artists is like opening a door. You never know what's inside. Working on this project with Vasilis is a perfect example of why collaboration matters. We created something that is more than just art. We created a fusion of our style, our perspectives, and most of all, our passions. That is why collaborations matter, Peter. You know, after each collaboration, you're never the same artist as you were before. And the same goes with anything you do in your life. After you watch a good film, after you see a perfect painting, let's say you go to a museum and see a Caravaggio or something that is really beautiful, that changes you. It changes you as a personality, so it changes you as an artist. And collaborations are more intense because you are more into them and you never know what it'll take you. That's always the exciting part. Είσαι έτοιμος για να δεχθείς ένα νεοτεριστικό χαστούκι? Δεν είμαι πολύ σίγουρος ότι είμαι είσαι. έτοιμος, αλλά θα δούμε τώρα πώς θα πάει. Πάρε βαθιά ανάσα. Όχι, εδώ πάμε σε διακοσμητικό σέσιο. Α, εντάξει. Το πάνε μαλακά.